Πάει το τρίποντο, 90-85. Ο απίστευτος τρελός χορός των Ελλήνων διεθνών στο Πενετόκιο. Η Ελλάδα στην κορυφή της Ευρώπης ξανά. Το ελληνικό μπάσκετ που έχει παρελθόν, που έχει παρόν και σήμερα αποδεικνύει ότι έχει και μέλλον. Με το νούμερο 4, ο Βαγγέλης Μάτζαρης. Μεγάλος πρωταγωνιστής χτες, βοήθησε τον Σλούκα πάρα πολύ. Με το νούμερο 5 ο Σπύρος Μούτος, μεγάλο ταλέντο του Άρη, δεν έπαιξε πολύ σε αυτό το τουρνουά. Με το νούμερο 6 ο Θήμιος Τσακαλέρης. Με το νούμερο 7 ο Νίκος Παπάς, ο αρχηγός της Εθνικής Εφήβων, δευτεραθλητής κόσμου με τους εφήβους πρωταθλητής Ευρώπης. Μεγάλος πρωταγωνιστής σε πολλά μάτς εδώ με την Εθνική Νέων Ανδρών. Με το νούμερο 7 Χαράλαμπος Γιαννόπουλος του Ολυμπιακού, καθοριστικός στη χθεσινή μας νίκη και την πρόκληση στον τελικό. Με το νούμερο 9 Βαγγέλης Αγγελαρίου από το Παγκράτη στα Τρίκαλα. Με το νούμερο 10 ο νέος μπάτσμαν του ελληνικού μπάσκετ, ο Κωνσταντίνος Παπα-Νικολάου του Άρη. Με το νούμερο 11 ο Κωνσταντίνος Λούκας με καταπληκτικές εμφανίσεις σε όλο το τουρνουά εδώ στη Ρόδο με εξαίρεση το χθεσινό πρώτο ημίχρονο. Με το νούμερο 12 ο Βλάντιμιρ Γιάνκοβιτς του Πανιωνίου. Περιμένουμε μεγάλη βοήθεια ειδικά στο κομμάτι της επίδεσης από αυτόν. Με το νούμερο 13 ο Γιώργος Μπόγκρης από τον Ηλυσιακό στον Παναθηναϊκό, πρωταγωνιστής στους ψηλούς σε όλα τα μάτς αυτού του Ευρωμπάσκετ. Με το νούμερο 14 ο Λεωνίδας Κασελάκης, μεγάλη ψυχή της Εθνικής Νέων Ανδρών. Και με το νούμερο 15 ο Τζίστης Σαρικόπουλος, προπονητής της εθνικής μας ομάδας, ο Κώστας Μίσας. Ένας πολύ έμπειρος coach. Όσο ο οποίος σουτάρει και από μακριά. Στη μεταξύ μας αναμέτρηση είχε 24 πόντους σε 27 μόλις λεπτά. Γιαννόπουλος ξεκινάει με τρίποντο. Μπόγκρης, high low με τον Παπα-Νικολάου που θα μαζέψει baseline. Η πρώτη τρίπλα έξω, Κασελάκης χωρίς άμυνα για 3, μέσα. 8-7 για την Ελλάδα. Στο Βαγγέλη ότι παρότι έκασαν οι δύο κοντοί, ο Γάλλο Τζάκσον και ο Διό στον πάγκο, έβαλαν άλλους δύο κοντούς. Φοβερό τρίποντο από τον Κώστα Παπα-Νικολάου. Η Ελλάδα μπροστά, θα κάνει κεφάλι. Σάμπ από το πλάι, ο Κασελάκης μπροστά του. Σαμ, θα τον σταματήσει ο Κασελάκης, μαζεύει ο Σαρικόπουλος, φοβερή άμυνα από τον Λούκας από το πλάι. Κόβιος ο Κασελάκης, Παπα-Νικολάου χωρίς άμυνα, την άλλη πλευρά και αυτό μέσα. 28-16. Και αν συνεχίσουμε να λειτουργούμε έτσι τόσο καλά στην άμυνα, το πρόβλημά μας για μας είναι να ανταποκριθούμε στη ζώνη. Μέχρι στιγμής 3 φορές μας έχουν σταματήσει. Παπα-Νικολάου για 3. Ο Γιάνκοβιτς θα πάρει την μπάλα ως ενδιάμεσος. Κασελάκης, Λούκας, η προσποίηση στη γωνία. Είναι ο Γιάνκοβιτς για 3, μέσα! Παπάς. Σλούκας, 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Ελλάδας. Σλούκας, Παπάς για 3 στη λήξη του χρόνου. Κι όμως, και αυτό μέσα! Και πρέπει ο παίκτης που να παίζει στον πάνω στο high post να κοιτάει το καλάθι. Γιαννόπουλος! Με σύντιο. Μάτζαρης που έχει περάσει την ελληνική πεντάδα. Κίνηση ζητάει ο Μάτζαρης σωστά από τους συμπαίκτες του. Γιαννόπουλος, Μάτζαρης, Γιαννόπουλος για 3! Ναι! 62-59. Μάτζαρης κρατάει την μπάλα. Ζητάει σκριν από τον Μπόγκρη. Τώρα πάει μόνος του. Κλείνεται η πάσα στην άλλη πλευρά. Δεν ήταν καλή. Γιαννόπουλος βλέπει τον χρόνο. Στα 3 δευτερόλεπτα Γιαννόπουλος για 3. Ναι! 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 Μάτζαρης δίνει σκριν ο Μπόγκρης. Μάτζαρης, η πάσα για τον Μπόγκρη είναι πολύ καλή. Η προσποίηση, το χουτ. Ναι! 5 λεπτά ακόμη. 5 δραματικά λεπτά στο Πενετόκιο. Το παιχνίδι του Κουσού Μεταλλίου. Ελλάδα εναντίον Γαλλίας 73-68. Γιάνκοβιτς, Κασελάκης δοκιμάζει για 3 με μεγάλη καμπύλη. Είναι ο Ερτέλ στο Κασελάκη. Έχουν 10 από διαφορά. Σλούκα στη διείσδυση και το λέει η Ελλάδα το συμπτώμεκα. Αυτός θα δημιουργήσει γιατί αν του κάνουν φάουλ είναι στο Είδες που σου είπα, δεν κάνουν φάουλ. Πάντως τώρα δεν κάνουν φάουλ, ενώ νωρίτερα έκαναν πριν από την επαναφορά. Σου ξέφυγε, δεν ξέρω το περίεργο. Παπάς, δεν χρειάζεται να βιαστούμε. Πάσα στο Σλούκα, νέο καλάθι. Αυτό είναι η Ευρώπη στην κατηγορία των νέων ανδρών στο μπάσκετ. Το χρυσό μετάλλιο, το 8ο χρυσό μετάλλιο σε επίπεδο εθνικών ομάδων είναι στην τροπαιοθήκη μας, είναι στη συλλογή μας, είναι στο παλμαρέ μας. Μπόγκρης για τον κερασάκι στην τούρτα. Όλα τα παιδιά βοήθησαν. Όλοι όσοι έπαιξαν έβαλαν από ένα λιθαράκι
για να ανέβει η Ελλάδα στο ψηλότερο σκαλοπάτι του βαθού. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις, ενώ βλέπετε πως πανηγυρίζουν οι Έλληνες διεθνείς στο κέντρο του κυπέλλου, για να μην χάσουμε καμία στιγμή, καμία εικόνα από την νέων ανδρών στην κορυφή της Ευρώπης. Ο Γιώργος Βασιλακόπουλος θα απονείμει το τρόπαιο, το βαρύτιμο τρόπαιο των πρωταθλητών Ευρώπης στο Χάρη Γιαννόπουλο, τον αρχηγό της εθνικής ομάδας των νέων ανδρών. Και κοιτάξτε με ποιο τρόπο πανηγυρίζουν ο Χάρης Γιαννόπουλος και οι υπόλοιποι Έλληνες διεθνείς. Ψηλά και πάλι η Ελλάδα στην κορυφή της Ευρώπης για μια ακόμη φορά, το ελληνικό μπάσκετ μέσα σε αποθέωση.